Φίλοι μου, γεια σας. Σήμερα είναι 26 Νοεμβρίου του 24 και φτιάχνω αυτό το βιντεάκι γιατί πολύ απλά για μένα, εκτός από συναισθηματική αξία, θα έχει και ιστορική. Τα έγγραφα που βλέπετε στο κάτω μέρος της καρέκλας είναι όλα τα έγγραφα που αποδεικνύουν το φιλανθρωπικό έργο. Το εικονίδιο που βλέπετε και είναι κορνιζαρισμένο είναι το έμβλημα που έχω φτιάξει μαζί με το φίλο μου τον Αποστόλη και λέγεται «Με όλους εσάς μπορούμε», γιατί χωρίς εσάς δεν θα μπορούσα να κάνω τίποτε. Φέρει την υπογραφή του Οικουμενικού μας Πατριάρχη για το φιλανθρωπικό έργο και το Χρυσό Σταυρό του Πατριαρχείου και τη φωτογραφία μου που αποδεικνύει ποιος είναι κτλ. Αυτό το έργο για μένα δεν έχει να κάνει μόνο με μένα. Έχει να κάνει με όλο τον νομό Αχαΐας και πρέπει να είστε περήφανοι γι' αυτό. Γιατί πολύ απλά ο κάθε ένας σας έχει βάλει το δικό του λιθαράκι. Όπως βλέπετε κυριαρχεί το πράσινο που είναι το χρώμα της ελπίδας και το λευκό το χρώμα της αγνότητος και το σπίτι ότι όλους μας πρέπει να μας αγκαλιάζει η κοινωνία και ο κάθε ένας με το δικό του τρόπο και με τη δική του προσφορά. 1000 ευχαριστώ για ό,τι λέτε για μένα και για ό,τι κάνετε. Και το ξαναλέω και έχω γίνει κουραστικός. Όλα αυτά τα κάνετε εσείς, όχι ο Ασημάκης. Ο Ασημάκης απλά έχει την τύχη να βγαίνει μπροστά. Τίποτα το παραπάνω και τίποτα το λιγότερο και τίποτα το περισσότερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Οικουμενικό μας Πατριάρχη και το φίλο μου τον Πέτρο τον Μπαλάσκα που μένει στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, όπου είπε τα καλύτερα λόγια στον Πατριάρχη για το φιλανθρωπικό μου έργο και η αναγνώριση δεν ήρθε από τον τόπο μου, ήρθε από πολύ μακριά. Τον ευχαριστώ δημοσίως για ό,τι έχει κάνει για μένα και πάνω απ' όλα τον ευχαριστώ που είναι φίλος μου, ο Πέτρος ο Μπαλάσκας. Προχωράμε μπροστά μέχρι που κάποια στιγμή το φιλανθρωπικό έργο ή θα σταματήσει ή θα το αναλάβουν κάποιοι άλλοι όταν εγώ ή δεν θα μπορώ ή δεν θα υπάρχω. 1000 ευχαριστώ και να είστε όλοι καλά και πάνω απ' όλα να είσαστε περήφανοι, καλοπροαίρετα περήφανοι για αυτή την υπέροχη υπογραφή του Πατριάρχη που την έβαλε φαρδιά πλατιά για ένα μέλος της κοινωνίας των πατρών. Τίποτε άλλο, ούτε εγωισμοί, ούτε τίποτα. Πολύ απλά ταπείνωση, σεβασμός και αγάπη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.